Καλημέρα. Σήμερα είναι 11 Σεπτεμβρίου, είμαστε στην Αίγινα και εδώ έχουμε συναντηθεί, έχουμε συγκροτηθεί για να φτιάξουμε την ομάδα της Αίγινας, της κίνησης θα πάρουμε πίσω, θέλουμε να πάρουμε πίσω την Ελλάδα μας. Έχουμε εδώ τέσσερις πολίτες που θα μας πούνε το όνομά τους και μετά θα προχωρήσουμε σε συζήτηση για το κείμενο που έχουμε διαβάσει και για τις απόψεις μας για αυτό που προτείνεται από την ομάδα της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Ερικ. Λέγομαι Έρικ Ρόζε, είμαι Ολλανδός, μένω στην Αίγινα 10 χρόνια. Είμαι ο Γιάννης ο Τριανταφυλλίδης. Εγώ δεν μένω στην Αίγινα μόνο μου, αλλά την επισκέπτομαι συχνά και έχω εργαστεί στην Αίγινα. Εγώ είμαι ο Γιάννης ο Στουραΐτης, είμαι από την Αίγινα. Οι γονείς μου μένουν στην Αίγινα, εργάζομαι στην Αθήνα, αλλά αγαπάω την Αίγινα και έρχομαι συχνά εδώ. Ονομάζομαι Σάκης Παντελάρος, είμαι θρέμα της Αίγινας. Ζω εδώ 52 χρόνια. Τι έχουμε να πούμε για το κείμενο που διαβάσαμε? I'll have to say this in English. If we can work on a plan that is workable for Aegina, it will be a plan that is workable for the whole country. Άλλο. Σε συνέχεια αυτού που είπε ο Έρικ, κάτι το οποίο είναι ως διαπίστωση, είναι σημαντικό να ξεκινάμε πράγματα σε τοπικό επίπεδο, σε μια μικρή κοινότητα, διότι υπάρχει και η ευκολία της συνάντησης, υπάρχει επίσης και η οικειότητα μεταξύ των ανθρώπων που μπορούν να μοιράζονται πράγματα. Οπότε υπάρχει μια δυναμική να αναπτυχθούν κάποιες καταστάσεις σε μικρό επίπεδο που αργότερα μπορούν να αναπτυχθούν. Αυτό θα ξεκινήσει προφανώς με κάποια ενημέρωση καταρχάς, για να μπορέσει ο κόσμος που δεν γνωρίζει την κατάσταση, δεν γνωρίζει τις δυνατότητες που έχει για να αντιδράσει, να αρχίσει να παίρνει πρωτοβουλίες έχοντας γνώση για να μπορεί να ορίζει τη ζωή του και την καθημερινότητά του. Για αρχή τουλάχιστον. Ορισμένοι φίλοι δεν έχουν έρθει σήμερα επειδή δεν τους αρέσει η ρητορική για κατοχή, για την ιδέα ότι πρόκειται για κατοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, κατοχή της Ελλάδας. Δεν ήρθαν για αυτό το λόγο, γιατί δεν τους αρέσει αυτή η διατύπωση. Τι έχουμε να πούμε γι' αυτό? Εγώ πιστεύω ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και το μνημόνιο που υπέγραψε με την ελληνική κυβέρνηση δεν φέρνει ανάπτυξη. Η οικονομία μας διψάει από ρευστότητα και όταν αφαιρείς και επιπλέον ρευστότητα από την ελληνική οικονομία, τότε με μαθηματική ακρίβεια έρχεται ο μαρασμός και η καταστροφή της ελληνικής οικονομίας. Βλέπω το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο σαν εισπράκτορες των όλων όσων είναι υπεύθυνοι για το κατάντημα της ελληνικής οικονομίας και την δυσχερή θέση που βρίσκεται η Ελλάδα σήμερα. Φταίνε καταρχήν οι ελληνικές κυβερνήσεις. Καμία ευθύνη για μένα δεν φέρνει ο ελληνικός λαός, διότι δεν απόλαυσε τα δάνεια αυτά που έχουν συνάψει με τους ξένους χρηματοοικονομικούς οργανισμούς, ούτε ευθύνονται για τους εξοπλισμούς της Ελλάδας. Αυτά ήταν κινήσεις συμφερόντων των ξένων βιομηχανιών, οι οποίοι οδήγησαν την Ελλάδα με τις άθλιες ελληνικές κυβερνήσεις σε αυτόν τον οικονομικό μαρασμό. Βλέπω όμως ότι ο μαρασμός θα έρθει και στην Ευρώπη, διότι δεν μπορεί σε μια Ευρώπη ενωμένη, υποτιθέμενα ενωμένη, γιατί δεν είναι ενωμένη, άλλοι να δανείζονται με 2% επιτόκιο και άλλοι να δανείζονται με 5 και 6. Είναι βέβαιο με μαθηματική ακρίβεια ότι οι χώρες που δανείζονται με πολύ μεγαλύτερα επιτόκια σίγουρα κάποια στιγμή θα υποδουλωθούν στις άλλες. Δεν είναι λοιπόν Ελλάδα, δεν είναι Ευρώπη των εργαζομένων, είναι Ευρώπη των μονοπωλίων αυτή που έχει συγκροτηθεί σήμερα
και είναι βέβαιο ότι θα διαλυθεί. Όσο λοιπόν πιο γρήγορα βγει η Ελλάδα από την Ευρώπη με αυτούς τους όρους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου που υφίσταται σήμερα, που θα καταδικάσουν τον Έλληνα στην πείνα και στην εξαθλίωση, τόσο πιο γρήγορα θα αρχίσει πάλι η ανάπτυξη στον τόπο μας. Η Αίγινα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Σε αυτό να πούμε λίγο παραπάνω σε αυτό το κομμάτι της κατοχής που υπόθηκε. Ναι. Εγώ προσωπικά συμφωνώ με αυτούς που δεν αποδέχονται τον όρο της κατοχής, γιατί η κατοχή είναι κάτι το οποίο περιέχει μια ομή βία άμεση, ενώ αυτό που βιώνουμε τώρα είναι κάτι με το οποίο έχει συμφωνήσει μια εκλεγμένη κυβέρνηση, έτσι, στα όρια της δημοκρατίας που υπάρχει στην Ελλάδα. Οπότε δεν νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε για κατοχή. Αυτό είναι έτσι παρά είναι πομπόδης έκφραση εντυπωσιασμού. Εγώ δεν μπορώ να το αποδεχτώ. Ορισμένοι μιλάνε ήδη και στο Get Greece Back μιλάνε για κατοχή. Τι να τους πούμε, να μην το πούνε ή απλώς να εξηγήσουμε ότι... Απλώς να εννοούμε αυτά που λέμε και να είμαστε ακριβείς. Δηλαδή... Γιατί είμαστε στην αρχή μιας προσπάθειας και οι πληροφορίες που δίνουμε τώρα είναι αυτές που θα διαμορφώσουν την άποψη των ανθρώπων που έχουν για πρώτη φορά αυτές τις ιδέες. Είναι αποδεκτή να ανεχθούμε την ρητορική για κατοχή ή αν προβάλλουμε συγκεκριμένες θεσμικές προτάσεις. Θα μπορούσα να πω τη γνώμη μου. Ναι. Καταρχήν συμφωνώ με τον Γιάννη ότι σήμερα δεν έχουμε κατοχή. Μπορεί να φτάσουμε και σε αυτό. Αλλά θα φτάσουμε σίγουρα στην κατοχή, διότι όταν εξαθλιώνεσαι οικονομικά, έρχεται ο άλλος και σε αγοράζει. Δεν θα έχουμε ούτε τα χτήματά μας, ούτε τις επιχειρήσεις μας. Η υποδούλωση οικονομική θα φέρει σίγουρα και την κατοχή. Μπορεί να είναι πρόωρη η κουβέντα, η λέξη κατοχή, αλλά δεν είναι μακριά μέχρι να συμβεί αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Να θίξω αυτό που ξεκίνησα να πω, ότι η Αίγινα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους. Δηλαδή μπορούμε να έστω ρητορικά να πούμε ότι θέλουμε η Αίγινα να είναι πρώτη πρωτεύουσα, ας πούμε, της Ελλάδας των πολιτών ή ίσως ακόμα και της Ευρώπης των πολιτών. Αυτό μοιάζει πάρα πολύ, ας πούμε, ρομαντική άποψη, αλλά μπορούμε να το πούμε στον κόσμο. Μπορούμε να πούμε ότι η Αίγινα έχει αναπτύξει από την αρχαιότητα έναν υπέροχο πολιτισμό, εφάμιλο του πολιτισμού των Αθηνών, διότι στην Αίγινα ο ναός της Αφέας, αν δει κανείς ολόκληρη την Ελλάδα, δεν υπάρχει σε κανένα άλλο νησί ναός σαν τον ναό της Αφέας, η αξία του οποίου είναι εφάμιλη και του Παρθενώνα. Δεν έχει και οι αρχιτέκτονες που έφτιαξαν τον Παρθενώνα και καλλιτέχνησαν όλα τα γλυπτά του Παρθενώνα, οι ίδιοι ήταν και αυτοί που έφτιαξαν τον ναό της Αφέας. Δεν υστερούμε σε τίποτα λοιπόν σε πολιτισμό, ακόμα και από την ίδια την Αθήνα. Και το γεγονός ότι η Αίγινα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα δείχνει ότι και οι νεοέλληνες όπως και οι αρχαίοι Έλληνες είχαν αντιληφθεί την αξία της γεωγραφικής θέσης της Αίγινας. Και γι' αυτό ήταν και η πρώτη πρωτεύουσα που δημιουργήθηκε με την απελευθέρωση του ελληνικού κράτους. Όσον κυβερνούσε από την Αίγινα ο Καποδίστριας ήταν ασφαλής. Όταν έφυγε από την Αίγινα δολοφονήθηκε. Έτσι. Ναι.